Λατρεύω τη θάλασσα. Δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο. Η ηρεμία, η φύση, η ελευθερία, ο δυνατός άνεμος που φουσκώνει τα πανιά μου. Να είσαι αφοσιωμένος σε ένα μόνο πράγμα. Είναι υπέροχο συναίσθημα. Φυσικά, πρέπει να μπορώ να βασίζομαι στον εξοπλισμό μου. Ο καιρός μπορεί να επιδεινωθεί ανά πάσα στιγμή. Εάν δεν είναι όλα στην εντέλεια, μπορεί να βρεθείς άμεσα σε κίνδυνο. Η ασφάλεια είναι πάνω απ' όλα. Το ίδιο ισχύει και στη δουλειά μου, την επισκευή ή την αντικατάσταση κρυστάλλων αυτοκινήτου. Βλέπετε, τα κρύσταλλα είναι σημαντικός παράγοντας για την ασφάλεια του αυτοκινήτου. Γι' αυτό στην Glass Drive δουλεύουμε με μεγάλη ακρίβεια. Σημαντικό για μένα είναι να ενημερώνω πάντα τους πελάτες μου για το τι ακριβώς θα κάνουμε, αλλά και να τους απαλλάσσω από το άγχος της γραφειοκρατίας, αναλαμβάνοντας όλες τις διαδικασίες με την ασφαλιστική τους εταιρεία. Είναι σημαντικό να ξέρεις ότι το αυτοκίνητό σου είναι σε καλά χέρια, σε ανθρώπους που ξέρουν τη δουλειά τους και ότι μπορείς να επιστρέψεις στον δρόμο με ασφάλεια. Η καλύτερη στιγμή της ημέρας για μένα είναι όταν ένας πελάτης μένει ευχαριστημένος.